Όπως γνωρίζετε, στα πλαίσια της συνεργασίας που έχουμε πλέον με τον Αστέρα Καρδίτσας, συνεργαζόμαστε στα πλαίσια ακαδημιών, ζητώ συγγνώμη. Και ήρθαμε να γίνει η πρώτη συνάντηση, να γνωρίσω από κοντά τους υπεύθυνους, γιατί ξέρω τον κύριο Δημήτρη, να γνωρίσω τους γονείς, να τους ενημερώσω για πώς κινείται και πώς λειτουργεί ο Παναθηναϊκός. Και βέβαια να ενημερώσω και τα παιδιά για όλη τη φιλοσοφία του Παναθηναϊκού. Και δεν ξεχνάμε πάνω απ' όλα για τα παιδιά ότι είναι ωραίο να αθλούνται, να είναι σε ένα υγιές περιβάλλον, αλλά πάνω απ' όλα η μόρφωσή τους και το σχολείο. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές και ενημέρωση που θα κάνω προς όλους και προς τρεις πλευρές. Έχετε σαν στόχο κάποια παιδιά από τον Αστέρα ή από άλλες ακαδημίες να φτάσουν ως τον Παναθηναϊκό? Αν το ήξερα αυτό αυτή τη στιγμή θα ήμουν αμάτης. Ο πρώτος μας στόχος δεν είναι αυτός. Ο στόχος μας είναι τα παιδιά να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και από τη στιγμή που είμαι στο ποδόσφαιρο να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Βέβαια από εκεί και πέρα, αν κάποιο παιδί έχει κλείσει στο μπάσκετ, στην κολύμβηση, στην cyclistία, να ακολουθήσει αυτό που πραγματικά αγαπάει. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η ζωή του παιδιού σήμερα είναι πάρα πολύ δύσκολη, είναι πολύ περιορισμένος ο χρόνος του. Οι απαιτήσεις της ζωής με τα σχολεία φροντιστήρια είναι πάρα πολύ μεγάλες και ίσως το μοναδικό πράγμα που κάνει το παιδί με τη θέλησή του και ευχάριστα είναι ο αθλητισμός. Και εμείς πρέπει να το βοηθήσουμε, να του δώσουμε τα κατάλληλα εφόδια, ώστε να έρχεται να περνάει καλά και να ευχαριστιέται αυτό που κάνει.